Στα ψηλότερα κλιμάκια της εξουσίας, τα πιο επικίνδυνα όπλα δεν κάνουν θόρυβο, δεν σε προειδοποιούν και δεν μοιάζουν με απειλές, μοιάζουν με χάρες, μοιάζουν με κοινή λογική, μοιάζουν με τυπική διαδικασία. Σήμερα θα μάθεις να αναγνωρίζεις πότε κάποιος προσπαθεί να επηρεάσει ψυχολογικά τις αποφάσεις σου. Θα προχωρήσουμε πέρα από το επιφανειακό όχι και θα αναλύσουμε την τεχνική της συγκατάθεσης. Σήμερα μαθαίνουμε πώς γινόμαστε ψυχολογικά άτρωτοι. Δώσε βάση. Η αρχιτεκτονική της συγκατάθεσης. Για να υπερασπιστείς την κυριαρχία σου πρέπει πρώτα να καταλάβεις πώς σου την κλέβουν. Στην κοινωνική αρχιτεκτονική η συγκατάθεση σπάνια εκβιάζεται, συνήθως κατασκευάζεται και σχεδόν πάντοτε επηρεάζεται. Σκέψου το ως ένα μονοπάτι με ελάχιστη αντίσταση. Αν θέλω να περάσεις μέσα από μια συγκεκριμένη πόρτα δεν χρειάζεται να σε σπρώξω. Απλώς πρέπει να αποκλείσω όλες τις άλλες εξόδους και να κάνω το μονοπάτι προς αυτή την πόρτα να φαίνεται ως η πιο λογική και επωφελής διαδρομή. Έτσι ακριβώς λειτουργεί η ψυχολογική επιρροή υψηλού επίπεδου. Ένας χειραγωγός θα πλατφορμάρει μια κατάσταση όπου το να πεις ναι μοιάζει με πρόοδο, ενώ το να πεις όχι μοιάζει με κοινωνικό ή με διανοητικό σφάλμα. Χρησιμοποιούν υποθετική γλώσσα. Φράσεις όπως «Είμαι σίγουρος ότι θα συμφωνήσεις ότι...» ή όπως «Επειδή και οι δύο εκτιμούμε την αμεσότητα, το επόμενο βήμα είναι...» Μέχρι να φτάσουν στο τέλος της πρότασής τους, έχουν ήδη χτίσει ένα νοητικό κελί γύρω σου. Για να το σπάσεις, πρέπει να αναγνωρίσεις το σημάδι της πίεσης. Η στιγμή που θα νιώσεις μια ξαφνική ανεξήγητη πίεση να συμφωνήσεις απλώς και μόνο για να κυλήσει η συζήτηση ομαλά, είναι η στιγμή που χρειάζεται να ενεργοποιήσεις ακαριέα τα πρωτόκολλα της άμυνας. Αν αρνείσαι να επιτρέψεις σε τρίτους να απικίζουν τις σκέψεις σου, η ανάκτηση του ελέγχου σου ξεκινά εδώ. Κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Αναγνωρίζοντας την πίεση. Η πίεση είναι ένα οργανικό συναίσθημα. Είναι εκείνο το ελαφρύ σφίξιμο στο στήθος σου όταν κάποιος ζητά μια δέσμευση για την οποία δεν είσαι έτοιμος. Οι ερασιτέχνες αγνοούν αυτό το συναίσθημα και δίνουν προτεραιότητα στην κοινωνική λύπανση, δηλαδή την επιθυμία να μην γίνουν τα πράγματα άβολα. Ο αρχιτέκτον της κοινωνικής μηχανικής αναγνωρίζει ότι η αμηχανία είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιούν οι χειραγωγοί για να παρακάμψουν τη λογική σου. Βασίζονται στην ευγένειά σου για να κλείσουν τη συμφωνία. Για να το εξουδετερώσεις αυτό πρέπει να ελέγξεις τους ρυθμούς. Όταν νιώσεις την πίεση πρέπει εσκεμμένα να σπάσεις τον ρυθμό της ανταλλαγής. Η σιωπή είναι το πρωτεύον τείχος προστασίας σου. Αρνούμενος να δώσεις το γρήγορο ναι, αναγκάζεις τον άλλον να ανοίξει τα χαρτιά του. Αν είναι πραγματικός σύμμαχος, θα σεβαστεί τη σιωπή. Αν είναι ένας χειραγωγός, θα προσπαθήσει αμέσως να γεμίσει το κενό με περισσότερες δικαιολογίες, περισσότερη πίεση και περισσότερη υποθετική γλώσσα. Η νευρικότητά τους να κλείσουν τη συμφωνία είναι το πιο σαφές σήμα ότι το αμυντικό σου πρωτόκολλο ήταν απολύτως αναγκαίο. Το δείπνο των Λεόντων. Το 1808 ο Ναπολέον ήθελε να αποφύγει έναν διμέτωπο αγώνα. Χρειαζόταν από τον Τσάρο Αλέξανδρο να παραμείνει διαλλακτικός και υποχωρητικός. Δεν τον απείλησε. Αντίθετα, δημιούργησε ένα περιβάλλον όπου το να πει κανείς όχι στον Ναπολέοντα έμοιαζε με κοινωνικό και πνευματικό ατόπιμα. Ο Ναπολέον μετέτρεψε μια ολόκληρη πόλη, την Ερφούρτη, σε θεατρική σκηνή. Έφερε τους σπουδαιότερους ηθοποιούς από το Παρίσι για να παίξουν για τον Αλέξανδρο. Περικύκλωσε τον Τσάρο με φιλοφρονήσεις, φαντασμαγορικούς χορούς, κυνήγια και πνευματικές συζητήσεις. Έκανε τον Αλέξανδρο να νιώσει σύμμαχος και ισότιμος εταίρος σε μια νέα παγκόσμια τάξη. Παρουσίασε τη συμμαχία τους ως την κοινή λογική για το μέλλον της Ευρώπης. Επειδή το κλίμα ήταν τόσο ιδανικά πλασμένο, ο Αλέξανδρος ένιωθε κοινωνικά αδύνατον να διαφωνήσει με τις εδαφικές διεκδικήσεις του Ναπολέοντα κατά τις επίσημες συναντήσεις.
Είχε χειραγωγηθεί σε μια ατμόσφαιρα αυροφροσύνης, όπου η διαφωνία θα φάνταζε ως παραβίαση του savoir-vivre. Ο Ναπολέον γνώριζε ότι η λόγχη μπορεί να κυριεύσει μια πόλη, αλλά η διπλωματική σαγίνη μπορεί να κατακτήσει μια αυτοκρατορία. Αποκωδικοποιώντας την κοινωνική μηχανική. Μόλις εντοπίσεις την απόπειρα επηρεασμού της συγκατάθεσής σου, χρειάζεσαι ένα ξεκάθαρο σενάριο προστασίας για να επαναφέρεις τα όρια. Δεν γίνεσαι επιθετικός, γίνεσαι ακριβής. Αντί για ένα αμυντικό «όχι», χρησιμοποίησε την κυριαρχία. Πες κάτι όπως Η πρόταση είναι ενδιαφέρουσα, αλλά έχω ένα πρωτόκολλο. Δεν δεσμεύομαι ποτέ τόσο νωρίς. Θα την αναλύσω με τα δικά μου φίλτρα και θα σε ενημερώσω. Πρόσεξε τη διατύπωση. Δεν είπες «πρέπει να το σκεφτώ», που ακούγεται αναποφάσιστο. Είπες ότι έχεις ένα πρωτόκολλο. Είπες ότι έχεις φίλτρα. Παρουσίασες τον δισταγμό σου όχι ως αδυναμία, αλλά ως ένα σύστημα υψηλού επίπεδου. Είναι εξαιρετικά δύσκολο για κάποιον να διαφωνήσει με ένα σύστημα. Μετακίνησες τη συζήτηση από ένα συναισθηματικό παιχνίδι σε ένα ζήτημα διαδικαστικής ακεραιότητας. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο για την κοινωνική κυριαρχία. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου, που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Τα σενάρια του Firewall. Η κοινωνική μηχανική χρησιμοποιεί συχνά την παγίδα της αμοιβαιότητας. Κάποιος σου κάνει μια μικρή απρόσκλητη χάρη, δημιουργώντας ένα ψυχολογικό χρέος. Στη συνέχεια, ζητά κάτι πολύ μεγαλύτερο ως αντάλλαγμα. Στον εταιρικό κόσμο αυτό μπορεί να μοιάζει με έναν συνάδελφο που μοιράζεται μαζί σου εμπιστευτικές φήμες για να σε κάνει να νιώσεις μέλος του στενού του κύκλου. Μόλις αποδεχτείς την πληροφορία, είσαι πλέον μέρος του δικτύου του. Όταν αργότερα σου ζητήσει να παραβλέψεις ένα διαδικαστικό λάθος ή να τον υποστηρίξεις σε μία σύσκεψη, νιώθεις την πίεση να συμμορφωθείς λόγω του ψυχολογικού χρέους. Για να αμυνθείς απέναντι σε αυτό, πρέπει να εφαρμόζεις συναισθηματικό έλεγχο. Κάθε φορά που κάποιος σου προσφέρει κάτι, πληροφορία, έπαινο ή ένα δώρο, ρώτα τον εαυτό σου ποια είναι η αναμενόμενη ανταπόδοση αυτής της κίνησης. Αν η ανταπόδοση δεν είναι ξεκάθαρη, η κίνηση είναι βολιδοσκόπηση. Ο αρχιτέκτον της κοινωνικής μηχανικής δέχεται τις χάρες, αλλά τις αναγνωρίζει ως μεμονωμένα γεγονότα. Ποτέ μην επιτρέπεις ένα δώρο να γίνει δεσμός. Αν κάποιος προσπαθήσει να μοχλεύσει μια παλιά χάρη για να σε αναγκάσει σε ένα τωρινό ναι, πρέπει να το αναδείξεις άμεσα αλλά ψύχραιμα. Εκτίμησα τη βοήθειά σου τον προηγούμενο μήνα, όμως το τρέχον θέμα το βλέπω ξεχωριστά. Έτσι κατακτάς την ικανότητα να απομακρύνεσαι από μια συμφωνία που όλοι οι άλλοι λένε ότι πρέπει να δεχτείς. Η πραγματική ισχύς είναι η ικανότητα να παραμένεις ανέπαφος από την κοινωνική βαρύτητα του δωματίου. Εγκαθιστώντας το πρωτόκολλο για την κοινωνική άμυνα, δεν γίνεσαι κοινικός. Γίνεσαι ένας σκληρός στόχος. Όταν οι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι δεν μπορούν να σε χειραγωγήσουν, τότε αρχίζουν να διαπραγματεύονται μαζί σου. Αντί να προσπαθούν αιμάταια να παρακάμψουν τη λογική σου, αρχίζουν να σέβονται τα όρια σου. Ο κόσμος είναι γεμάτος αρχιτέκτονες που προσπαθούν να χτίσουν τα όνειρά τους χρησιμοποιώντας τους δικούς σου πόρους. Μαθαίνοντας να αναγνωρίζεις τα σχέδιά τους, είσαι πλέον απρόσβλητος στα παιχνίδια τους. Στην επόμενη φάση, θα σου δείξω πώς να χρησιμοποιείς τις τεχνικές της στρατηγικής έντασης ώστε να παραμένεις στο επίκεντρο του παιχνιδιού και να είναι αδύνατο να σε ξεχάσουν. Κάνε κλικ στο βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου και μάθε πώς να αναδιαμορφώνεις την αντίληψη του στόχου πριν καν καταλάβει την παρουσία σου. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Θα σε δω στην επόμενη ανάλυση.